Η Airblock διαθέτει πολυετή εμπειρία και τεχνογνωσία στον πεπιεσμένο αέρα, έχοντας καθιερωθεί ως συνώνυμο της end-to-end λύσης. Εστιάζουμε όχι μόνο στην αξιοπιστία και την κορυφαία τεχνική υποστήριξη, αλλά και την ενεργειακή αποδοτικότητα των λύσεων που προσφέρουμε. Στην Airblock γνωρίζουμε πολύ καλά ότι κάθε πελάτης έχει μοναδικές ανάγκες. Γι' αυτό κινούμαστε ευέλικτα, παρέχοντας λύσεις που ανταποκρίνονται στις συγκεκριμένες προδιαγραφές του. Στη συσκευασία 2024 είχαμε την ευκαιρία να ανανεώσουμε τη δέσμευσή μας προς τους πελάτες μας, ενισχύοντας τη σχέση που έχουμε χτίσει, αλλά και προσθέτοντας νέες συνεργασίες. Δουλεύουμε καθημερινά για να προσφέρουμε εξειδικευμένες υπηρεσίες και καινοτόμα προϊόντα, συμβάλλοντας έτσι στη μείωση του κόστους, αλλά και του περιβαλλοντικού αποτυπώματος κάθε πελάτη μας. Στη συσκευασία 2024 παρουσιάσαμε λύσεις πεπιεσμένου αέρα που ξεχωρίζουν για την ποιότητα και την αξιοπιστία τους. Έτσι, καλύπτουμε άμεσα τις απαιτήσεις του κλάδου, χωρίς να θυσιάζεται στιγμή η ενεργειακή αποδοτικότητα. Η εξειδίκευσή μας στον πεπιεσμένο αέρα και οι ολοκληρωμένες υπηρεσίες μας διασφαλίζουν μέγιστες αποδόσεις και ασφάλεια.